Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα. Λοιπόν, είμαι εδώ πάλι για να κάνουμε κάτι πολύ ωραίο παρέα. Είπα λοιπόν, για να μην δυσαρεστήσω και τις φίλες που πλέκουν πάρα πολύ με τις βελόνες, να κάνουμε πάλι κάτι και με βελόνα. Αποφάσισα λοιπόν να κάνουμε αυτό το ωραιότατο crop top. Λοιπόν, εγώ τι έχω κάνει εδώ, έχω φτιάξει το ένα κομμάτι, γιατί το πίσω κομμάτι θα το κάνουμε παρέα. Εγώ έχω ολοκληρώσει όλο το μπροστινό κομμάτι. Βλέπετε. Ωραίο δεν είναι? Και το χρώμα καταπληκτικό. Λοιπόν, τι νήμα χρησιμοποίησα? Χρησιμοποίησα αυτό το Νάκο το Ελίνα, είναι 100% βαμβάκι. Είναι υπέροχο νήμα, σαν μετάξι. Πλέκεται πάρα πολύ εύκολα και με βελόνες και με βελονάκι. Εγώ αυτό το έχω πλέξει με βελόνα νούμερο 4. Νομίζω ότι είναι η ιδανική του βελόνα. Λέει 3,5 με 4,5, εγώ νομίζω ότι το 4 είναι ιδανικό. Λοιπόν, υπάρχει σε πάρα πολύ ωραία χρώματα. Εγώ επέλεξα αυτό. Έτσι μου ήρθε δηλαδή στο μάτι. Λοιπόν, υπάρχει αυτό, πολύ ωραίο, σε μοβ χρυσαφή αποχρώσεις. Υπάρχει αυτό, το οποίο είναι μπλε και αυτό μπορούμε να το πούμε τριανταφυλλή, έχει μέσα κοινοπνευματί, έχει πολύ ωραία χρώματα. Και είναι και αυτό σε αποχρώσεις του πράσινου, μην το βλέπετε ότι είναι έτσι, είναι αλλιώς τυλιγμένα, είναι ίδιο... από την ίδια παρτίδα, απλώς είναι αλλιώς τυλιγμένα. Αυτό βγάζει μοβ και βγάζει και τις μέντας μαζί. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, για αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε θα χρειαστούμε δύο. Δηλαδή, από το πρώτο μου έμεινε αυτό. Αλλά φυσικά δεν φτάνει για το δεύτερο. Οπότε θα χρειαστούμε δύο, θα περισσέψει λίγο. Εάν κάποιος δηλαδή θέλει να κάνει το κόψιμο εδώ, αλλά να το αφήσει όλο εδώ το μανικάκι, δηλαδή να πάει ευθεία επάνω, θα του φτάσουν πάλι τα δύο. Γιατί αυτό μπορεί να γίνει και με μετατροπή, δηλαδή μπορεί να γίνει πιο μακρύ. Έτσι, μπορεί να γίνει πιο μακρύ. Μπορούμε να μην κόψουμε εδώ και να το πάμε ευθεία αυτό και να κοπεί μόνο αυτό το κομμάτι. Υπάρχει πάλι η εκδοχή να γίνει όλο το πίσω μόνο κόμματο, δηλαδή να μην κόψουμε ούτε εδώ ούτε πίσω και να κόψουμε μόνο μπροστά εδώ και το πίσω να γίνει ένα κομμάτι μονοκόμματο. Δηλαδή μπορούμε αυτό το σχέδιο να το κάνουμε με πάρα πολλούς τρόπους. Εγώ βέβαια αποφάσισα να κάνουμε και ένα έτσι λίγο πιο μοδάτο, λίγο πιο crop top, λίγο πιο καλοκαιρινό, δηλαδή έτσι το σκέφτηκα. Λοιπόν, τι άλλο? Για να βγάλω εγώ τους πόντους έκανα πάλι ένα δείγμα. Μια και το έχουμε όμως εδώ, μέτρησα εγώ ότι οι 10 πόντι, μέτρησα ότι τα 10 εκατοστά είναι 14 πόντι. Αν το μετρήσετε εδώ είναι 14 πόντι. Το έγραψα λοιπόν εδώ πέρα. Είπα 10 εκατοστά, 14 πόντι. Τα 46 εκατοστά που έχει η Κλάρα μας εδώ, από εδώ, το στήθος δηλαδή μέτρησα, το πιο φαρδί σημείο, μέχρι εδώ είναι 46, το βλέπετε? Είναι 46. Λοιπόν, μέτρησα λοιπόν την Κλάρα μας και ήταν 46 εκατοστά. Το πολλαπλασίασα και βγήκε 64,4. Εγώ δεν ήθελα όμως να της γίνει στενό, δηλαδή θα μπορούσα να βάλω 64, αλλά θα της ήταν τσίτα. Έβαλα το αμέσως επόμενο ζυγό, γιατί οι πόντοι μας σε αυτό το σχέδιο θέλουμε να είναι ζυγοί. Άρα έβαλα το 66 εγώ εδώ. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο λοιπόν θα μου κάνετε και εσείς τις μετρήσεις σας, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και μάλιστα μπορούμε να σας το βάλουμε και με link από κάτω πώς μετράμε και βρίσκουμε τους πόντους με βελόνες, υπάρχει περασμένο στο κανάλι, οπότε να μπορείτε να βρείτε τους πόντους σας, έτσι. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε? Καταρχάς ξεκινάμε με το λαστιχάκι μας. Εδώ, αυτό. Ξεκινάμε το λαστιχάκι. Εδώ λοιπόν είναι 10 σειρές λαστιχάκι. Αλλά το λαστιχάκι αυτό είναι το σταυρωτό το λαστιχάκι που το έχουμε και αυτό στο κανάλι. Αλλά εγώ βέβαια θα σας το κάνω τώρα, θα το κάνουμε παρέα. Όλο θα το κάνουμε μαζί. Εάν ακούτε λίγο τη φωνή μου κάπως διαφορετική, έχω μία λαρυγγίτιδα η οποία όμως θα περάσει, δηλαδή είναι 3-4 μέρες υπόθεση, αλλά δεν ήθελα να αφήσουμε πίσω τα βίντεο, ήθελα να τα συνεχίσουμε για την αμαρτία, εντάξει. Έτσι κι αλλιώς δεν θα σας τραγουδήσω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε 66 θηλίτσες. Κάνουμε τη θηλίτσα μας εδώ και βάζουμε 66 πόντους. 1, 2,
3. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το λαστιχάκι μας. Θα κάνουμε στριφτό λάστιχο, τσαχπίνικο, να μην είναι απλό. Λοιπόν, καλή ανάποδη. Όλες τις σκαλές που βρίσκουμε θα τις πλέκουμε από πίσω. Αντί να τις πλέκουμε έτσι, θα τις πλέκουμε έτσι. Αυτό είναι το στριφτό λάστιχο. Καλή ανάποδη. Καλή ανάποδη. Καλή. Βλέπετε τις σκαλές πως τις παίρνω. Ανάποδη. Αυτό λέγεται στριφτό λάστιχο ή καλαμπόκι. Αλλά είναι για ιδιαίτερες, έτσι, δηλαδή αν θέλουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Έχω πολλά είδη λάστιχου μέσα στο κανάλι. Αν μπείτε στις πλέξεις θα δείτε πάρα πολλά είδη λάστιχου με βελόνες, έτσι. Μπέστε να το ψάξετε λιγάκι, είναι πάρα πολύ ωραία όλα τα λάστιχα. Αλλά αυτό είναι και όμορφο και εύκολο, έτσι. Λοιπόν, με αυτό τον τρόπο όλους τους καλούς πόντους σε όλες τις βελόνες θα τους πλέκουμε στην πίσω θηλιά, έτσι. Αυτό θα το κάνουμε για 10 σιρούλες. Θα μου κάνετε λοιπόν 10 σιρούλες στριφτό λαστιχάκι και θα ανοίξουμε για να συνεχίσουμε μετά στο σχέδιό μας. Να βγάλουμε το σχεδιάκι μας. Λοιπόν, τελειώσαμε το λαστιχάκι μας. Είναι 10 σιρούλες. Κοιτάξτε τι όμορφο γίνεται το στριφτό. Βλέπετε που σας λέω. Πετάγεται λίγο προς τα επάνω και είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, είπα να κάνουμε κάτι διαφορετικό, γι' αυτό το κάναμε έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Αυτό το σχέδιο λοιπόν είναι ζυγό. Ο πρώτος και ο τελευταίος πόντος μας είναι πάντα ούγια, έτσι. Και είναι σε 4 σειρές. Αυτή που πρέπει να προσέξουμε πολύ είναι η δεύτερη σειρά. Η πρώτη, η τρίτη και η τέταρτη είναι πανεύκολες, έτσι. Η δεύτερη σειρούλα θέλει μία μικρή προσοχούλα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε πρώτα την πρώτη. Η πρώτη σειρά είναι, παίρνουμε την ούγια μας και κλείνουμε 2 πόντους καλή μαζί. Δηλαδή, 2 αυτούς καλή μαζί. 2 αυτούς καλή μαζί. 2 αυτούς καλή μαζί. 2 πόντους δηλαδή. Εκτός από το τελευταίο φυσικά που θα μας μείνει μόνος του γιατί είναι η ούγια. Έτσι αφήσαμε και τον πρώτο μόνο του. Επί τη ευκαιρία άδειασα και λίγο τον πάγκο. Δεν ξέρω αν το προσέξατε. Πήρα τα νήματα για να είμαστε λίγο πιο άνετοι. Οπότε από 66 τώρα μας έχουν μείνει, όπως καταλάβω, 33, έτσι. Με αυτή τη σειρά. Δηλαδή έχουμε κόψει στην ουσία τους μισούς πόντους. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε στην επόμενη, η λογική τι λέει, ότι θα πρέπει να τους διπλασιάσουμε, έτσι, γιατί δεν μπορούμε να αφήσουμε τους μισούς. Οπότε σε αυτή τη βελονίτσα λοιπόν κόβουμε τους μισούς πόντους. Εκεί, 2, τώρα κοντεύουμε στο τέλος, οπότε δεν το κλείνω. Δεν υπάρχει λόγος. Μιλάω λίγο πιο σιγά, αλλά ο Παναγιώτης νομίζω ότι θα μπορέσει να δυναμώσει λίγο τον ήχο όταν θα κάνει την επεξεργασία, γιατί λοιπόν 2 και εδώ και μένει ο τελευταίος, ο οποίος είναι η ούγια. Λοιπόν, είπαμε ότι θα πρέπει στην επόμενη σειρά, κοιτάξτε εδώ έχουμε τώρα 33, εμείς θέλουμε να τους ξανακάνουμε 66 όμως. Άρα στην επόμενη σειρά, στη δεύτερη που σας είπα, θα πρέπει να διπλασιάσουμε τους πόντους. Λοιπόν, και πώς θα τους διπλασιάσουμε? Την ούγια μας ανάποδη είναι όλη η επόμενη σειρά, γιατί είμαστε στην ανάποδη πλευρά του πλεκτού. Πλέξαμε καλή 2-2, τώρα είμαστε ανάποδα πλέκουμε. Λοιπόν, τον πρώτο πόντο ούγια. Εδώ λοιπόν αυτό τον πόντο για να τον διπλασιάσουμε κάνουμε μία αύξηση, κοιτάξτε με, από πάνω από τη βελόνα, από πάνω γυρίζω
και το πλέκω ανάποδη. Γυρίζω πάλι και το πλέκω ανάποδη. Τώρα διπλασιάζουμε, έτσι. Γυρίζω και το πλέκω ανάποδη. Γυρίζω και το πλέκω ανάποδη. Εδώ λοιπόν σε αυτή τη σειρά τι κάναμε, παιδιά, για να τα γράφουμε γιατί θα τα χρειαστείτε. Λοιπόν, είναι η ούγια μας. Έτσι. Λοιπόν, πώς ξεκινήσαμε? Ένα ρίξιμο και ανάποδη. Ρίξιμο, ανάποδη. Έτσι δεν πάμε? Έτσι πάμε συνέχεια τη σειρά. Όταν λοιπόν ξεκινάμε με ρίξιμο, ο τελευταίος μας πόντος θα είναι ανάποδη και μετά η ούγια μας. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. Ρίξιμο, ανάποδη. Ρίξιμο, ανάποδη. Ρίξιμο, ανάποδη. Είναι πολύ εύκολο, απλώς δεν θέλω να μου μπερδευτείτε με την αρχή και το τέλος και μου προσθέτετε πόντους επιπλέον. Λοιπόν, έτσι πάμε. Το μέχρι το τέλος σειράς, δεν θα το κλείσω, θέλω να το κάνουμε μαζί για να είμαι σίγουρη ότι το έχετε καταλάβει. Θέλω να το κάνουμε αυτό το μπλουζάκι, είναι πάρα πολύ όμορφο και γίνεται με πάρα πολλές βερσιόν. Ό,τι θέλετε το κάνετε. Και για κοριτσάκια και για πιο μεγάλες, ακόμη πιο μεγάλες. Ό,τι θέλουμε, μακρύ, κοντό, με τυραντάκι, χωρίς τυραντάκι. Λοιπόν, είπαμε ότι ξεκινήσαμε με ρίξιμο, το είπαμε? Το είπαμε. Λοιπόν, εδώ. Ανάποδη, τη βλέπετε? Έριξα και έκανα ανάποδη. Δεν ξαναρίχνω εδώ, σταματάω στην ανάποδη και κάνω την ούγια μου. Αυτό εννοούσα εδώ. Αυτό εννοούσα εδώ. Δηλαδή κάναμε εδώ το ρίξιμό μας, κάναμε την ανάποδη και δεν ξανακάνουμε ρίξιμο εδώ γιατί ξεκινήσαμε με ρίξιμο. Αν κάνουμε και εδώ ρίξιμο προσθέτουμε ένα πόντο. Δεν το θέλουμε. Όταν ξεκινάμε λοιπόν με ρίξιμο σταματάμε στην ανάποδη και κάνουμε την ούγια μας. Οκ. Λοιπόν, οι άλλες δύο σειρές είναι πολύ εύκολες. Είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού και πλέκουμε μια σειρά καλή και στην ανάποδη του πλεκτού μια σειρά ανάποδη. Πώς θα πλέξουμε τώρα την καλή? Ούγια. Ο πόντος. Το ρίξιμο κανονικά καλή. Το βλέπετε? Να το. Κανονικά. Τα ριξίματα τα πλέκουμε καλά. Από την καλή. Πολύ εύκολο, έτσι. Δηλαδή η πρώτη, η τρίτη και η τέταρτη σειρά είναι πάρα πολύ εύκολες. Η δεύτερη θέλει λίγο προσοχή σε αυτό που σας είπα και σε κάτι που θα σας πω ακόμα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται τώρα. Τελειώστε μου την καλή σειρά και κάντε μου από πίσω. Θα ξεκινήσουμε μαζί μετά την ανάποδη. Κάντε μου την καλή εδώ. Λοιπόν, τελειώσαμε την καλή σειρά. Πάμε να κάνουμε και μία ανάποδη. Αυτές λοιπόν είναι οι 4 σειρές του σχεδίου μας. Δηλαδή, μία καλή κλείνοντας 2-2, μία ανάποδη ξανακάνοντας τους πόντους μας διπλούς και μετά είναι μία καλή και μία ανάποδη. Λοιπόν, τελειώστε μου και την ανάποδη σειρούλα και ανοίγω να ξαναεπαναλάβουμε άλλη μία φορά το σχέδιο για να σας πω μία μικρή διαφορούλα. Τελειώσαμε και την ανάποδη σειρά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε, αυτές είναι οι 4 σειρές του σχεδίου. Πάμε λοιπόν να ξανακάνουμε άλλη μία επανάληψη για να σας πω μία μικρή διαφορά που θα έχει αυτή η επανάληψή μας. Λοιπόν, ούγια. 2 μαζί, καλή, ξανά. Μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει τη δεύτερη επανάληψη του σχεδίου μας. Έχουμε κάνει τα 2 κλεισίματα μαζί, 2 καλές μαζί, 2 καλές μαζί μέχρι το τέλος της βελόνας και είμαστε λοιπόν στην ανάποδη σειρά, στην οποία τώρα θα πρέπει να διπλασιάσουμε πάλι τους πόντους. Εμείς τι θέλουμε να κάνουμε? Το ένα τρυπάκι να πέφτει μέσα στο άλλο τρυπάκι. Καταλάβατε? Για να γίνει αυτό τι κάνουμε? Λοιπόν,
Ερχόμαστε εδώ, είναι πάρα πολύ απλό. Κάνουμε την ούγια μας στην επόμενη επανάληψη και αντί να ξεκινήσουμε με ρίξιμο, ξεκινάμε με μία ανάποδη και μετά το ρίξιμο. Μία ανάποδη και μετά το ρίξιμο. Μία ανάποδη και μετά το ρίξιμο. Και τελειώνουμε πλέον, αφού ξεκινάμε με μία ανάποδη, τελειώνουμε με μία ανάποδη και ρίξιμο. Δηλαδή με το αντίθετο από ό,τι ξεκινήσαμε, για να μην βάλουμε επιπλέον πόντους. Λοιπόν, στη μία φορά που επαναλαμβάνουμε το σχέδιο, ξεκινάμε τις ανάποδές μας με ρίξιμο ανάποδη και τελειώνουμε με μία ανάποδη και την ούγια μας. Στην επόμενη επανάληψη του σχεδίου, για να πέσει το ένα τρυπάκι μέσα στ' άλλο, ξεκινάμε με μία ανάποδη και μετά ρίξιμο, μία ανάποδη και μετά ρίξιμο και τελειώνουμε με μία ανάποδη και ρίξιμο, δηλαδή το αντίθετο από ό,τι ξεκινάμε. Αυτό λοιπόν το κάνουμε εναλλάξ τις σειρούλες μας. Δηλαδή, στην επόμενη επανάληψη του σχεδίου θα ξεκινήσουμε πάλι με ρίξιμο και ανάποδη. Ρίξιμο και ανάποδη και θα τελειώσουμε με ρίξιμο και ανάποδη. Στην παραπάνω πάλι επανάληψη θα ξεκινήσουμε με ανάποδη και ρίξιμο, ανάποδη και ρίξιμο και θα τελειώσουμε με ανάποδη και ρίξιμο και την ούγια μας. Δηλαδή θα πηγαίνουν εναλλάξει οι επαναλήψεις μας για να πέφτει η μία τρυπούλα μες στην άλλη. Πάμε να κάνουμε λοιπόν τώρα τη δεύτερη μας επανάληψη, όπου εκεί κάνουμε την ούγια μας και ξεκινάμε με ανάποδη και ρίξιμο. Ανάποδη και ρίξιμο, ανάποδη και ρίξιμο, ανάποδη και ρίξιμο. Πάμε να το κάνουμε μαζί μέχρι το τέλος της σειράς για να καταλάβουμε τι εννοώ. Να θυμάστε ότι έχουμε ξεκινήσει με μία ανάποδη, έτσι. Οπότε τώρα πρέπει να τελειώσουμε με το αντίθετο, δηλαδή με ρίξιμο. Γιατί αν δεν τελειώσουμε έτσι, προσθέτουμε ένα πόντο. Έχουμε κάνει λάθος δηλαδή. Ωραία, πάμε μέχρι το τέλος έτσι. Είμαστε λοιπόν στη δεύτερη επανάληψη του σχεδίου. Πετύχαμε ένα κόμπο, δεν πειράζει όμως. Λοιπόν, εδώ θέλουμε να τελειώσουμε με ρίξιμο. Άρα κάνουμε τον ανάποδο μας, κάνουμε το ρίξιμο και μετά πλέκουμε την ούγια μας. Είμαστε εδώ. Κάνουμε το ρίξιμο μας και μετά την ούγια μας. Οι επόμενες λοιπόν δύο σειρούλες τώρα είναι μία σειρά ολοκαλή και μία σειρά ολοανάποδη για να ολοκληρώσουμε την επανάληψή μας. Αυτή είναι πολύ εύκολη. Δηλαδή η πρώτη, η τρίτη και η τέταρτη είναι πάρα πολύ εύκολη. Στη δεύτερη θέλω λίγο προσοχούλα. Ευτυχώς ο κόμπος έπεσε πίσω. Δεν χρειάστηκε να κάνουμε τίποτα εμείς. Λοιπόν, κάντε μου μία σειρά καλή και μία σειρά ανάποδη για να ανοίξουμε τώρα να δούμε τη δεύτερη επανάληψη του σχεδίου μας. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά με τις επαναλήψεις. Τι σας είπα ότι θέλω να κάνω. Εδώ είναι οι δύο τρύπες. Η μία τώρα στην επόμενη πάει από πάνω, το είδατε. Δεν πάει στην ευθεία, πάει εναλλάξει που είναι πιο όμορφο. Το ίδιο σχέδιο βέβαια μπορεί να γίνει συνεχώς με την ίδια επανάληψη και να πάει η τρυπούλα στην ευθεία. Αλλά έτσι είναι πιο ωραίο, πιο τσαχπίνικο, γι' αυτό. Με τον τρόπο που το έχουμε γράψει εδώ, εάν το παρακολουθήσετε, δεν είναι δύσκολο. Αυτό το χαρτάκι θα σας το έχω εγώ συνέχεια από πάνω, να το βλέπετε. Και μπορείτε να μετράτε και τις σειρούλες. Θα λέτε εδώ ρίξιμο, εδώ ανάποδη, εδώ ρίξιμο, εδώ ανάποδη, εδώ ρίξιμο, εδώ ανάποδη. Εάν κάποια στιγμή θέλετε να πάτε να δείτε το φαγητό και δεν θυμάστε που είσαστε, θα αρχίσετε να μετράτε από κάτω. Θα λέτε εδώ ήμουνα με ρίξιμο. Εδώ ήμουνα, ξεκίνησα με ανάποδη. Εδώ ξεκίνησα με ρίξιμο. Εδώ ξεκίνησα με ανάποδη. Άρα θα το βρίσκετε εύκολα. Καταλάβατε, δεν είναι τίποτα.
Λοιπόν, είπαμε μία σειρά καλή 2-2-2 μαζί, μία σειρά ανάποδη αυξάνουμε για να διπλασιάσουμε τους πόντους και μετά έχουμε μία σειρά καλή και μία σειρά ανάποδη. Αυτή λοιπόν είναι το σχέδιό μας, 4 σειρές. Αυτές έχουμε κάνει 2 επαναλήψεις εδώ. Εγώ στην κλαρούλα έχω κάνει 11 σχέδια. Λοιπόν, αυτά είναι 11 σχεδιάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 σχεδιάκια. Τώρα, εάν θέλετε εσείς, 11 επαναλήψεις δηλαδή, έτσι, γιατί τελειώνουμε με μια σειρά καλή και μια σειρά ανάποδη εδώ πάνω. Εάν εσείς θέλετε να το κάνετε πιο μακρύ, μπορείτε να κάνετε όσες επαναλήψεις θέλετε, έτσι. Αφού λοιπόν τελειώσουμε τις 11 επαναλήψεις, μετά δεν κάνουμε τίποτα άλλο, παρακάνουμε πάλι 10 σειρές, ό,τι κάναμε κάτω. Απάνω από τις επαναλήψεις, μόλις τελειώσουμε τις 11 επαναλήψεις, κάνουμε 10 σειρές λάστιχο καλαμπόκι, το στριφτό, έτσι. Λοιπόν, μόλις λοιπόν φτάσουμε εδώ, ανοίγουμε για να δούμε κάτι φανταστικές τυράντες και έναν τρόπο πώς να είναι τέλειες οι άκρες μας στα πλεκτά και στις τυράντες μας. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που θέλω τώρα από εσάς είναι να μου κάνετε 11 τετράδες, 11 επαναλήψεις και να μου κάνετε από πάνω και 10 σειρές λαστιχάκι στριφτό σαν το κάτω μας. Μόλις φτάσετε λοιπόν στην καλή πλευρά του πλεκτού και έχετε τελειώσει το λαστιχάκι, περιμένετε να ανοίξουμε, να μετρήσουμε. Τι θα κόψουμε μασχάλι, τι θα αφήσουμε τυράντες, τι θα κόψουμε ντεκολτέ, θα τα κάνουμε μαζί. Μην αγχώνεστε καθόλου. Το χαρτάκι αυτό θα υπάρχει πάντα στο πάνω μέρος, θα το βάλει ο Παναγιώτης, οπότε δεν θα έχουμε πρόβλημα να το παρακολουθούμε. Και κάτι άλλο, ο νονός αυτό το έβγαλε καρδούλες στο σχέδιο. Και γιατί το έβγαλε καρδούλες, λέει, μας το εξήγησε κιόλας. Διότι λέει, αν το κάνουμε έτσι, εδώ είναι σαν, είναι σαν καρδούλα. Αυτό. Αλλά και αυτό ακόμη λέει το μικρό, πάλι καρδούλα θυμίζει. Οπότε, ο νονός είπε καρδούλες. Οπότε μέσα στο κανάλι, στην playlist, θα περαστεί με αυτό το όνομα. Αυτή η πλεξούλα, έτσι. Να την έχουμε και αυτή, γιατί μπορεί να τη χρησιμοποιήσουμε και για κασκόλ το χειμώνα, έτσι. Δηλαδή είναι μια πλέξη καταπληκτική. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για λιζέζ το χειμώνα. Για ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, φτιάξτε μου, μην πολυλογώ, φτιάξτε μου 11 σχέδια, 10 σειρές λάστιχο στριφτό και ανοίγουμε να φτιάξουμε τις τυραντούλες. Τελειώσαμε τα 11 σχεδιάκια. Κάναμε και 10 σειρούλες λάστιχο από πάνω, όπως είπα, στριφτό καλαμπόκι. Και είμαστε στο σημείο τώρα να χωρίσουμε τις τυράντες μας και να σας δείξω πώς θα τις πλέξετε. Λοιπόν, εδώ είπαμε ότι έχουμε 66 πόντους. 66, έτσι. Λοιπόν, πόντους. Έχουμε πει στο μάθημα που έχουμε κάνει πώς κόβουμε λαιμό, μασχάλι κτλ. Ότι το 1 τρίτο από αυτά το χρησιμοποιούμε για το μπροστινό, το ντεκολτέ μας. Το 1 τρίτο για τους 2 ώμους και το άλλο 1 τρίτο για τις 2 μασχάλες. Άρα, δηλαδή έχουμε 22, 22 και 22. Αυτούς λοιπόν τους πόντους θα τους χρησιμοποιήσουμε για το λαιμό. Αυτούς τους 22 είναι οι 2 τυράντες υποτίθεται, έτσι, οι 2 ώμοι. Άρα είναι 11 από εδώ, άρα έχουμε 22 για το λαιμό. 11 από εδώ και 11 από εκεί είναι ο ώμος μας. Και το άλλο 22 είναι οι μασχάλες. Άρα 11 από εδώ για τη μασχάλη και 11 από εκεί. Έτσι. Επειδή όμως, συγγνώμη, οι τυράντες μας δεν μπορούμε να είναι 11, θέλουμε να είναι ζυγές. Άρα θα πάρουμε από εδώ ένα πόντο και θα τον πάμε εκεί και θα γίνουν 12 εδώ που θα μας μείνουν, 10 για την τυράντα μας, 22 για το λαιμό μας, 10 για την άλλη τυράντα και 12 ναι, για την άλλη μασχάλη μας. Άρα με αυτή εδώ τη διάταξη λοιπόν πάμε τώρα να κόψουμε τα πρώτα 12, να αφήσουμε 10 για την τυράντα, να κόψουμε τα άλλα 22 για το λαιμό, να αφήσουμε 10 για την τυράντα και να κόψουμε τα άλλα 12 από την άλλη πλευρά πάλι για τη μασχάλη μας. Εντάξει, λοιπόν, αυτό το χαρτάκι το αφήνω εδώ για να πάμε να το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, τι λέει εδώ, ότι κόβουμε 12 πρώτα για τη μασχάλη μας. Πάμε να κόψουμε τα 12.
1, 2, 3, 4, 5, όχι πολύ σφιχτά, έτσι, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Τελειώσαμε από εδώ. Πού βρισκόμαστε? Σαν ανάποδο. Πόντο συνεχίζουμε λοιπόν τώρα με 10 πόντους στην τυράντα μας. 1, 2, 3, 4, λαστιχάκι έτσι, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ξαναμετράμε να είμαστε σίγουροι. 3, 6, 9, 10. Πάει και η τυράντα μας. Πάμε τώρα να κόψουμε 22 για τον ντεκολτέ μας. Πάμε. Λοιπόν. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Λοιπόν, κόψαμε τους 22, πάμε να κάνουμε 10 για την τυράντα τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε τώρα και τους υπόλοιπους πόντους. Είναι 3, 6, 9, 12, όπως ξεκινήσαμε. Είναι για τον νόμο μας αυτή. Λοιπόν, 1 μέχρι το τέλος. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και ένας ο αρχικός μας που δεν τον μετράμε ποτέ είναι 12 πόντι ακριβώς. Άρα έχουμε 12, 10, 22, 10, 12. Κόβουμε λοιπόν τώρα αυτό. Δεν το χρειαζόμαστε. Ωραία. Τελείωσε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τις τυράντες. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τις τυράντες. Αλλά πριν ξεκινήσουμε τις τυράντες, θέλω να σας πω το εξής. Αυτό που θα κάνουμε τώρα στις τυράντες, δεξιά και αριστερά από την κάθε τυράντα, είναι μια πάρα πολύ ωραία, σταθερή και όμορφη ούγια. Αυτή την ούγια λοιπόν που θα σας δείξω τώρα, τη χρησιμοποιούμε ειδικά τώρα το καλοκαίρι, που από κάποιο σημείο του πλεκτού μας και πάνω το τελείωμα φαίνεται. Δεν είναι σαν τα χειμωνιάτικα που ράβουμε το μανίκι. Κάποια πλεκτά στο σημείο αυτό φαίνονται. Εδώ φαίνεται. Στα σημεία λοιπόν που φαίνεται το τελείωμα του πλεκτού μας και θέλουμε να έχουμε μια καταπληκτική ούγια, θα κάνουμε αυτή εδώ την ούγια που θα σας δείξω εγώ. Εδώ βέβαια θα χρειαστούμε. Πάντα θα χρησιμοποιούμε για αυτή την ούγια τους 3 πόντους, τους πρώτους του πλεκτού και τους 3 τους τελευταίους. Δηλαδή οι 3 πόντοι θα μας δημιουργούν την όμορφη ούγια μας. Εδώ πέρα λοιπόν
επειδή έχουμε 10 πόντους, θα χρησιμοποιήσουμε 3 δεξιά και 3 αριστερά από κάθε τυράντα, άρα στην ουσία 6 και μένουν και 4 στη μέση που θα συνεχίσουμε να κάνουμε το λάστιχό μας. Θα μπορούσε όμως να μην ήταν λάστιχο. Θα μπορούσε να είναι 20 πόντι και να είναι μουσι μεσαίη. Θα κάναμε τους 3 αρχικούς με τον τρόπο που θα σας δείξω, τους υπόλοιπους με μους και τους 3 τελευταίους πάλι με τον τρόπο που θα σας δείξω. Ή μπορούσε να είναι ζέρσεϊ το μεσαίο κομμάτι. Δεν μας νοιάζει. Εμείς χρειαζόμαστε 3 πόντους δεξιά και 3 πόντους αριστερά για να γίνει η ούγια μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε, γιατί αυτό είναι και μάθημα, δηλαδή θέλω να το καταλάβετε, γιατί θα το χρειαστείτε πάρα πολύ, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε την τυραντούλα μας. Ξεκινάμε με καλό πόντο, έτσι. Βάζουμε αυτό, περνάμε εδώ και ξεκινάμε με καλό πόντο. Αφήνουμε και λίγο για να το χρησιμοποιήσουμε μετά για να το δέσουμε, έτσι λοιπόν. Θα κάνουμε μια συμφωνία. Στους 3 πρώτους πόντους και στους 3 τελευταίους αυτούς, όσους ανάποδους πόντους βρίσκουμε θα τους παίρνουμε άπλεκτους. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Λοιπόν, τον καλό τον πήραμε ούγια. Γυρνάμε σαν να πρόκειται να πλέξουμε ανάποδο. Τον παίρνουμε τον ανάποδο και τον βγάζουμε τη βελόνα χωρίς να τον πλέξουμε. Γυρνάμε πάλι την κλωστούλα μας κάτω και κάνουμε και τον καλό μας. Λοιπόν, πάνε οι 3 πόντοι μας. Πάμε τώρα να πλέξουμε 4 πόντους κανονικό λάστιχο. Στριφτό βρε παιδιά. Ναι. Λοιπόν, και φτάσαμε στους 3 τελευταίους. Εδώ τι έχουμε? Ανάποδη, καλή ανάποδη. Άρα, είπαμε ότι άμα βρίσκουμε ανάποδους πόντους εδώ, δεν τους πλέκουμε. Γυρνάμε πάνω την κλωστούλα, παίρνουμε τον ανάποδο και τον γυρνάμε στη δεξιά μας βελόνα χωρίς να τον πλέξουμε. Κατεβάζουμε την κλωστή, πλέκουμε τον καλό μας, έτσι. Και επειδή αυτό είναι η ούγια μας, αναγκαστικά θα πρέπει να το πλέξουμε. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πάλι. Στην άλλη βελόνα. Λοιπόν, τους 3 πρώτους πάλι. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε έναν καλό για αρχή, η ούγια μας. Εδώ τι έχουμε? Έναν ανάποδο. Βάζουμε την κλωστή μας επάνω, τραβάμε τον πόντο, τον βλέπετε? Τον ανάποδο, σαν να πρόκειται να τον μπλέξουμε, αλλά δεν τον μπλέκουμε, τον γυρνάμε στην άλλη βελόνα και τον γυρνάμε κάτω αυτό για να συνεχίσουμε. Και έναν καλό. Εντάξει, πάμε να κάνουμε τις 4 σειρές στο λαστιχάκι μας, που θα μπορούσε να μην είναι λαστιχάκι εδώ, θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε άλλη πλέξη, έτσι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ τώρα? Έχουμε έναν ανάποδο, ένα καλό, έναν ανάποδο. Είπαμε στους 3 τελευταίους, όλους τους ανάποδους, εκτός από την ούγια φυσικά, τους παίρνουμε άπλεκτους. Τι κάνουμε λοιπόν? Ανεβάζουμε την κλωστούλα μας επάνω, παίρνουμε τον ανάποδο, σαν να πρόκειται να τον μπλέξουμε, δεν τον μπλέκουμε και ξανακατεβάζουμε την κλωστούλα μας κάτω για να πλέξουμε τον καλό. Καλό και αυτόν ανάποδο. Λοιπόν, όταν φτάσουμε εδώ φυσικά, δένουμε εδώ την κλωστούλα μας για να μην το χάσουμε. Και μετά θα το γυρίσουμε πίσω και θα το στερεώσουμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. Εδώ τώρα έχουμε καλό πόντο, τον βλέπετε? Τον παίρνουμε ούγια. Αυτόν λοιπόν τον ανάποδο που βρίσκουμε στους 3 πρώτους πόντους δεν τον μπλέκουμε. Φέρνουμε τη βελονίτσα μας, την γλωστούλα μας μπροστά, σαν να πρόκειται να τον μπλέξουμε. Τον περνάμε στη βελόνα μας και δεν τον πλέκουμε. Κατεβάζουμε απλώς την κλωστή κάτω και πλέκουμε και τον καλό. Λοιπόν, πλέκουμε τους άλλους 4 κανονικούς πόντους, τους μεσαίους μας. Ωραία. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει τώρα στους 3 τελευταίους. Τι κάνουμε λοιπόν? Εδώ έχουμε ανάποδο, καλό, ανάποδο. Πάμε την κλωστούλα μας επάνω, παίρνουμε τον ανάποδο πόντο, σαν να πρόκειται να τον μπλέξουμε, δεν τον μπλέκουμε, ξανακατεβάζουμε την κλωστούλα μας κάτω, πλέκουμε καλό και αυτός εδώ είναι η ούγια μας και τον μπλέκουμε ανάποδο. Είναι διπλοπλεγμένη. Αν την πιάσετε, είναι πάρα πολύ συμπαγή στο πλάι. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα κάνουμε ολόκληρη την τυράντα μας. Πάμε πάλι να δούμε. Λοιπόν, αυτός είναι η ούγια μας, ο καλός, τον παίρνουμε καλό.
Γυρνάμε την κλωστούλα, να πλέξουμε τον ανάποδο, υποτίθεται να τον πλέξουμε, δεν τον πλέκουμε, τον παίρνουμε έτσι. Ξανακατεβάζουμε την κλωστούλα κάτω και πλέκουμε τον καλό. 4 πόντους κανονικούς το λαστιχάκι μας. Και ερχόμαστε εδώ λοιπόν, τώρα έχουμε ανάποδο, καλό, ανάποδο. Έχουμε πει λοιπόν τον ανάποδο, τον παίρνουμε χωρίς να τον μπλέξουμε, γυρνάμε την κλωστούλα κάτω, πλέκουμε καλό και την ούγια μας φυσικά ανάποδη. Καταλάβαμε τι γίνεται λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο γίνεται και πολύ όμορφη τη ράντα μας. Βλέπετε, και σταθερή πολύ στις άκρες, γιατί εδώ είναι παχουλή. Επειδή αφήνουμε τον πόντο τον άπλεκτο, εδώ είναι παχουλή. Κοιτάξτε λίγο εδώ στην Κλάρα που είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι ωραίο, ωραία που βγαίνει, το βλέπετε. Βγαίνει αυτό το πράγμα, το παχουλό. Να το. Έτσι λοιπόν θέλω να μας βγει και τη ραντούλα μας αυτή. Έτσι θα μας βγει. Λοιπόν, οπότε μου συνεχίζετε, κάνουμε άλλη μια σειρούλα μαζί και μετά μου συνεχίζετε εσείς, για θα μετρήσουμε πόσα εκατοστά θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, ούγια. Γυρνάμε σαν να πρόκειται να τον μπλέξουμε. Δεν τον μπλέκουμε, τον παίρνουμε. Κατεβάζουμε και πλέκουμε τον καλό. Πλέκουμε τους 4 κανονικούς τους πόντους μας. Και εδώ έχουμε έναν ανάποδο που δεν τον μπλέκουμε, τον παίρνουμε άπλεκτο. Κατεβάζουμε την κλωστούλα, πλέκουμε τον καλό. Και τον ανάποδο, επειδή είναι η ούγια μας, τον μπλέκουμε. Αυτό. Να το. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει, και βγαίνει και μια γραμμούλα εδώ. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα μετρήσουμε τώρα. Ένα λεπτό που να φέρω μια μεζουρίτσα και έρχομαι. Εγώ θέλω να πέφτει η τυραντούλα μας λίγο πίσω, δηλαδή να μην είναι η ένωση εδώ, να πέφτει λίγο πίσω. Άρα αυτό που περισσεύει στο μπροστινό κομμάτι, ένα λεπτό, στο μπροστινό κομμάτι την τυράντα θα μου την κάνετε 18 πόντους, στο μπροστινό κομμάτι. Στο πίσω λοιπόν κομμάτι θα μου την κάνετε 14 πόντους, εντάξει. Στο μπροστινό κομμάτι του πλεκτού 17 και στο πίσω κομμάτι του πλεκτού 14. Εντάξει, να πέσει λίγο πίσω η ένωση, για να μην φαίνεται εδώ πάνω. Εντάξει, λοιπόν, φτιάξτε μου τις 2 τυραντούλες και θα ανοίξω εγώ, να αρχίσουμε να ράβουμε, θα τη βγάλω αυτό το κομμάτι από τη Κλάρα. Θα αρχίσουμε λοιπόν να το ράψουμε, να τις το φορέσουμε, γιατί έχει γίνει φανταστικό, παιδί. Κοιτάξτε το. Υπέροχο. Εδώ κοιτάξτε. Λοιπόν, συνεχίστε μου, πλέκω και εγώ τις 2 τυράντες. Πλέκετε και εσείς τις 2 τυράντες και τα ανοίγουμε για να το ράψουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε και το πίσω. Νάτες και οι τυραντούλες μας. Τι κάνουμε τώρα? Αναποδογυρίζουμε το πίσω στο μπρος και αρχίζουμε να ράβουμε. Εδώ ράβουμε την τυραντούλα, ένα με ένα. Προσεκτικά, προσεκτικά να μην μας ξεχυλώσει πολύ. Εκεί. Σφίγγουμε και λίγο για να μην μας ξεχυλώσει. Ωραία. Φτάνουμε και εδώ. Ράβουμε. Και τι κάνουμε μετά? Δένουμε αυτά τα 2 για να μην μας φύγουνε. Και στερεώνουμε αυτό. Το φέρνουμε εδώ. Και προσεκτικά, προσεκτικά το στερεώνουμε με τη μία κλωστούλα. Λοιπόν, το κόψαμε, τελειώσαμε εδώ. Πάμε εδώ. Λοιπόν, εδώ βάζουμε
Μία καρφιτσούλα εδώ για να μην μας φύγει. Μία καρφιτσούλα εδώ για να μην μας φύγει. Και μία εδώ στο κέντρο, έτσι, για να υπάρχει και αυτή. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ τώρα και τι κάνουμε. Ένα με ένα πάλι. Εδώ κανονικά θα μπορούσα εγώ να έχω αφήσει περισσότερη κλωστή στο ξεκίνημα, έτσι. Θα αναγκαστώ να συμπληρώσω δηλαδή. Λοιπόν, εκεί. Και επειδή έχουμε ουγίτσα, βγάλουμε τώρα αυτό, δεν το χρειαζόμαστε. Επειδή έχουμε ούγες, μπαίνουμε προσεκτικά στις ούγες, το βλέπετε. Και ράβουμε ένα με ένα. Και εδώ και εδώ. Να το. Και εδώ και εκεί. Προσεκτικά, έτσι. Το ίδιο λοιπόν τώρα κάνουμε και εδώ. Δεν θέλω να την κάνουμε πίσω βελονιά την μπλούζα γιατί θα φαίνεται. Ενώ έτσι επειδή είναι το φιλέτο σχέδιο, να το. Συνεχίζουμε να πιάνουμε, βλέπετε τι πιάνω, τις ούγες. Και από εδώ και από εκεί, νάτες. Πιάνω τις ούγες και προχωράω. Εδώ την πιάσαμε. Πάμε εδώ. Εκεί. Και έτσι από την καλή δεν φαίνεται τίποτα, βλέπετε. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα μου ράψετε και δεξιά και αριστερά και την τυραντούλα. Και ανοίγω μετά να τη δούμε, να τη γυρίσουμε από την καλή, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε εμείς να ράβουμε. Έτοιμο το crop top μας. Εδώ κοιτάξτε. Δεν έγινε τέλειο. Να το. Είναι υπέροχο και σε εφαρμογή. Εδώ κοιτάξτε. Πολύ ωραίο. Της έβαλε και ένα κορδελάκι για τσαχπινιά. Να είναι όμορφη η Κλάρα μας. Πίσω, κοιτάξτε εδώ. Να το. Η ένωση λίγο πίσω για να μην πολύ φαίνεται μπροστά. Να το. Έγινε καταπληκτικό. Και αυτή η πλέξη είναι πάρα πολύ ωραία. Εάν πείτε για το νήμα, δεν το λέω συχνά, αλλά είναι από τα ωραιότερα νήματα που έχω πλέξει. Είναι πολύ μαλακό και πλέκεται πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, από αποχρώσεις τώρα εδώ έχουμε μπόλικο πράγμα. Έχει αυτό το οποίο έχει μέσα και τη μέντα. Έχει αυτό το οποίο έχει μέσα και το μοβέ και το πράσινο της μέντας πάλι. Και έχει και αυτό που είναι σε αποχρώσεις μπορντό, μπλε και τα λοιπά. Εγώ διάλεξα αυτό για να είναι λίγο πιο φωτεινό στο βίντεο. Κάτι άλλο, μου πήρε από το δεύτερο λίγο, δηλαδή μου περίσσεψε αρκετό. Εγώ λέω να κάνω και ένα μπουστάκι κάποια στιγμούλα να το κάνω δώρο, γιατί μου μείνε. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε, εγώ το απόλαυσα πραγματικά την παρέα σας. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μας βρείτε και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook. Και εάν θελήσετε να πάρετε το νήμα, θα πρέπει να μπείτε στο site μας, pleximoraψimokendima.gr. Θα τη βρείτε στην κατηγορία, Ελίνα λέγεται το νήμα, να το. Νάκο Ελίνα. Εάν θέλετε να το κάνετε με αυτή την ποιότητα, αλλά μπορείτε να το κάνετε και σε οποιαδήποτε άλλη ποιότητα. Εάν είναι του ιδίου πάχους, δεν έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή θα βάλετε ακριβώς τους ίδιους πόντους. Σας έχω πει όμως ότι αυτή η πόντη μπορεί να γίνει πιο μακρύ, χωρίς κόψιμο εδώ. Δηλαδή αυτό μετατρέπεται το πατρόν. Εντάξει. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.